Γεια σας! Είδα ότι ψάχνετε άτομο για προσωπικό. Ναι, παρακαλώ. Για το προσωπικό. Ναι, όχι να συζητήσουμε, παρακαλώ. Με μένα, Νικήτα. Η αλήθεια είναι ότι έχω ανάγκη από δουλειά. Ελπίζω να τα βρούμε. Ήρθε μια κοπέλα, είδα για δουλειά σήμερα. Ελπίζω να την προσλάβει. Μπα σε πάρει και κανένα ρεπό εγώ. Καταρχάς δεν συστηθήκαμε. Α, ναι. Γιάννης. Σταυρούλα. Χάρηκα, να είσαι καλά. Για πες μου τα προσόντα σου. Δεν κουρεύω. Δεν κουρεύεις. Δεν πειράζει. Τηλέφωνα σηκώνεις. Όχι. Έχουμε το e-barber. Δεν πειράζει, έχω. μην αγχώνεσαι. Δεν πειράζει, δεν το έχω. Πιστεύω ότι βρήκα το κατάλληλο άτομο. Και επιτέλους κάποιος θα βοηθήσει τον Νικήτα. Τι κάνεις, μπλούζεις, σκουπίζεις. Παπά, δεν μπορώ, αγχώνομαι. Αγχώνεσαι για να μην σκουπίζεις. Δεν πειράζει, τέλειο. Προσλαμβάνεσαι. Αμοιβούλα. Αμοιβούλα. 2-2,5 χιλιάρικα θα δούμε. Προσλαμβάνεσαι. Ναι, τέλειο. Να είσαι καλά. Η αλήθεια είναι ότι τα λεφτά θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι καλύτερο. Τουλάχιστον είναι καλό το περιβάλλον. Μα καλά, άκουσα καλά. 2-2,5 χιλιάρικα. Τόσα δεν παίρνουν το εξάμηνο. Γενικά το κλίμα εδώ μέσα είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Νικήτα, θέλω ένα καφεδάκι. Ρε Σταυρούλα, κουρεύω τώρα. Πρεφέρει ένα καφέ! Ναι. Α, καλά. Δεν μου φτάνει ο Γιάννης. Θα έχω και τη Σταυρούλα τώρα. Αυτή δεν κάνει τίποτα. Στην υγεία σου. Ευχαριστώ, Γιάννη. Πάρα πολύ καλή η Σταυρούλα. Μάλλον ότι θα της κάνω αύξηση και θα μειώσω τα λεφτά του Νικήτα. Γιάννη, εδώ έχει τρίχες, δεν μπορώ να πατήσω. Έχει τρίχες ρε Νικήτα! Μα και αυτός ο Νικήτας δεν δουλεύει καθόλου. Δίκιο έχει ο Γιάννης. Ελπίζω να μην παίρνει πιο πολλά από μένα. Γιάννη!